Καλησπέρα από Κεφαλονιά. Εδώ έχουμε μια λεμονιά. Πάμε να δούμε τα έργα. Εδώ χτίζουμε έναν τοίχο. Σιγά σιγά μέχρι την άλλη εβδομάδα πρέπει να το τελειώσω. Εδώ. Ένα τυχείο, πέτρα και τσιμέντο. Είναι αυτή η γωνία έχει μείνει τώρα. Εδώ βλέπουμε το φέρι που πάει στο αργοστό για να πάει ένα έρχεται. Αυτό το έκανα σήμερα. Αυτό το κομμάτι. Εδώ το ξεμπάζωσα όλο που το έχει μπαζώσει ο αδερφούλης μου. Έβαλα όλα τα μπάζα, τα έβαλα γύρω γύρω. Κατάλαβες. Εδώ θα μεταφερθεί η σωλήνα, θα πάει σε αυτό το σημείο. Εδώ είναι ο φούρνος. Λοιπόν, σας χαιρετώ. Bye.